Μιχάλη, είμαστε σε μια εκδήλωση για την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Η Ελλάδα είναι έτοιμη να καρποθεί από αυτές τις εξελίξεις και μπορεί? Για την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση αυτό που θα πω δεν είναι θέμα επιλογής για τη χώρα μας, αλλά είναι μονόδρομος. Χάσαμε την πρώτη και τη δεύτερη βιομηχανική επανάσταση εξαιτίας γεωπολιτικών εξελίξεων και Οθωμανικού κράτους εκείνης της εποχής. Την τρίτη βιομηχανική επανάσταση δυστυχώς βγάλαμε μόνοι μας τα μάτια μας, θα το πω πολύ έτσι απλά, ως πολιτικό σύστημα της χώρας, και δυστυχώς δεν είχαμε τα προσδοκόμενα αποτελέσματα. Είναι μονόδρομος να ακολουθήσουμε και έχουμε όλες τις δυνατότητες και ιδιαίτερα το εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό προκειμένου να αξιοποιηθεί, έτσι ώστε να είμαστε πρωτοπόροι στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, και νομίζω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή και η πολιτική πρόθεση από όλα τα πολιτικά κόμματα, αλλά όπως είπα και το απαραίτητο επίπεδο του ανθρώπινου δυναμικού για να το πετύχουμε.